Μια ανάσα από τις πηγές Καλιθέας θα βρούμε ένα καταφύγιο πεντάστερης πολυτέλειας και βραβευμένης φιλοξενίας. Elysium Hotel, Resort and Spa, κυρίες και κύριοι, και αυτή τη στιγμή με τις εικόνες είμαστε σε ένα εμβληματικό ξενοδοχείο της Ρόδου, ένα από τα 10 καλύτερα πεντάστερα που έχουμε σε όλη την Ελλάδα. Και γιατί, κυρίες και κύριοι? Διότι πάνω απ' όλα είμαστε δίπλα από τις πηγές της Καλιθέας. Το ξενοδοχείο είναι χτισμένο ακριβώς πάνω στη θάλασσα. Είμαστε 15 λεπτά από την πόλη της Ρόδου. Και εκτός από όλα αυτά έχουμε και ένα βραβευμένο υπέροχο εστιατόριο που θα το επισκεφθούμε το βράδυ και υπηρεσίες σπα που δεν θα βρείτε, κυρίες και κύριοι, πουθενά αλλού σε όλο το νησί. Για λίγο, είναι αλήθεια, αφεθήκαμε στην αξεπέραστη πολυτέλεια του Elysium. Είναι ένα από τα κορυφαία πεντάστερα παραθαλάσσια θέρετρα της Ρόδου και υπόσχεται μια αξέχαστη εμπειρία σε όλους τους ταξιδιώτες. Για τους πιο απαιτητικούς επισκέπτες που ψάχνουν ένα αναβαθμισμένο επίπεδο πολυτέλειας, υπάρχει και το Elite Club. Εδώ έχουμε μια άλλη εμπειρία διακοπών με την προεδρική σουίτα να μας περιμένει. Παρακαλώ πολύ, κυρίες και κύριοι, και τώρα ετοιμαστείτε για μια μοναδική εμπειρία. Σας παρουσιάζουμε την προεδρική σουίτα. Παρακαλώ. Εδώ, κυρίες και κύριοι, αυτή τη στιγμή μιλάμε για μια αληθινή εμπειρία ζωής. Σουίτα 112 τετραγωνικών μέτρων. Με 45 τετραγωνικά μέτρα, ένα υπέροχο μπαλκόνι παύλα βεράντα. Εδώ βρισκόμαστε στο σαλόνι της σουίτας.